ότι αν δεν υπήρχε το πελάτη της τυπογραφίας, εγώ θα έμενα στη σκιά. Όμως πιστεύω ότι είναι κατάφορη αδικία να μην σηκωθώ από τη λύθη μου, να μην εμφανιστώ και να μην μιλήσω για την κυρά μου. Γιατί ποιος μπορεί να πενευτεί πως γνωρίζει με κάθε λεπτομέρεια τα μέσα και έξω ενός ανθρώπου καλύτερα από την παραμάνα, που τον κράτησε μωρό στα χέρια της, που τον έθρεψε με το γάλα της, που τον έβλεπε να ανασταίνεται μέρα με τη μέρα. Η Μαντώ, η κυρά μου, που σίγουρα θα τη συναντήσω στους δρόμους του ουρανού, ήταν ένας βασιλικός. Όμως θα τέριαζε καλύτερα να πω ότι ήταν ένα κόκκινο κρίνο, μέσα σε χρυσοπίκυλη κοσμηματοθήκη. Μισθόλιζε ένα πέπλο, μαύρα μετάξινα μαλλιά, με βαθικόκκινες αντάβιες. Δυο μαύρα μάτια αμυγδαλάτα φώτιζαν το πρόσωπο με τη γλυκιά φρεγκοβολιά και το μοναδικό χαμόγελο φανέρωνε την ομορφιά της ψυχής της. Το παράστημά της αρχοντικό, το μέτωπό της περήφανο, πρόδιδε σπάνια ευφυΐα και το λακάκι στο σαγόνι μαρτυρούσε την ανθεκτικότητα και τη δύναμη της θέλησής της. Η Μαντώ έζησε σε μια εποχή που η χώρα μας, η Ελλάδα, επαναστάτησε, ταρακουνήθηκε συθέμελα όσο ποτέ άλλοτε. Μέσα σε έναν κόσμο που από καιρό έχανε την παλιά του όψη, έφερνε τα πάνω κάτω και χάραζε νέους προσανατολισμούς. Μεγάλωσε τυλιγμένη μέσα στο κουκούλι της αγάπης, της ιδιαίτερης αγάπης του πατέρα της, που από πολύ νωρίς είχε αντιληφθεί την εξυπνάδα και τη δίψα της για μάθηση. Μεγάλωσε ακούγοντας για μια μικρή σκλαβωμένη πατρίδα με σκορπισμένα παιδιά που μάτωνε και πονούσε και ήθελε κάτι να κάνει για αυτήν, να την ανακουφίσει, γιατί είχε σχηματίσει την εντύπωση ότι ήταν κάτι δικό της, της ανήκει και της το είχαν πάρει άλλοι. Τη φανταζόταν κοπέλα, με μαύρα μαλλιά ξέπλακα, με τα χέρια απλωμένα, σαν κάτι να πρόσμενε. La bella greca. Την είδα Περεζιά την Ελλάδα. Τη ζωγράφισα με το νου μου. La bella greca. La bella greca στα Ιταλικά. Ή η όμορφη Ελληνίδα. Και δεν λέω, χαμαρώνεται για το όμορφη. Αλλά για το Ελληνίδα, η καρδιά μου αλλάζει χτύπημα. Ονειρεύομαι Περεζιά, τη λύτρωση του έθνους. Και αυτό το όνειρο με έχει θεμμένη. Ονειρεύομαι μια καλύτερη, ελεύθερη ζωή για τους Έλληνες. Μέσα σε μια πατρίδα αναγεννημένη μέσα από τις τάχτες. Η τρυφερή κοπέλα είχε μέσα της μεταβληθεί σε πολεμίστρια. Οραματίστηκα τη λευτεριά. Την είδα να αναδύεται μέσα από τον αφρό των κυμάτων. Είχε τη μορφή νέας γυναίκας, με στεφάνια από δάφνες στα μαλλιά. Έλα κοντά μου, μου είπε. Η λευτεριά δεν είναι πια μια ιδέα στη ψυχή και στη σκέψη αυτών που τη λαχταρούν χρόνια και χρόνια. Είναι μια σπίθα για ξύπνημα όλων των υπόδουλων και θα γίνει αφορμή να αρπάξει η φωτιά. Το γένος συγκλονίζεται βαθιά μέσα του και κυοφορεί την απελευθέρωσή του. Θα ξεσηκωθούμε, αδέλφια, απέναντι σε μια παντοδύναμη διεφθαρμένη εξουσία. Δεν θα μείνει όνειρο η λευτεριά των Αγιών. Η Μαντώ, από φυσικού της μαχητική, δεν δίλιαζε μπροστά σε κανένα, ούτε καν στην ίδια της τη μάνα. Η Ελλάδα, σαν θα κερδίσει τον αγώνα, θα με ανταμείψει για τις θυσίες μου. Αλλά και αν αυτό ακόμα δεν συμβεί, εγώ θα επιτελέσω το χρέος. Δεν ήταν η πλούσια, μοσχαναθρεμένη κοπέλα, η χαϊδεμένη του πατέρα της, μήτε αυτή που επεδίωκε και μπορούσε να έχει όλα όσα ονειρεύονταν μια νέα της σειράς και της εποχής της. Ήταν μόνο μια φλογερή Ελληνίδα. Χρειάζονται ψυχή και πνεύμα και βεβαίως όπλα για μια επανάσταση. Για μένα, όλα μοιάζουν με φυγή προς τα εμπρός, για ένα αγώνισμα στο οποίο θα λάβω μέρος και περιμένω την εκκίνηση. Ήρθε η στιγμή που έγινε η κυρά μου μέλος της φιλικής εταιρείας. Από εκεί και μετά, τίποτα δεν θα είναι το ίδιο για τη Μαντώ. Εμπρός της ανοίχθηκε ένας πλατής και ελεύθερος ορίζοντας. Ένιωσε πως έπαιζε κάποιο ρόλο, πως ήταν επιτέλους ο εαυτός της που τον συνάντησε μετά από μακρινή διαδρομή. Είμαι νέα. Δεν ζω για να ζήσω, αλλά για να αποδείξω ότι είμαι ελεύθερη να χαράξω την πορεία.
Δεν είχε καμία αμφιβολία πως οι σκέψεις της θα άρχιζαν από εδώ και μπρος να μεταμορφώνονται σε πράξεις. Βέβαια, εκείνη τη στιγμή δεν γνώρισε ότι υποχαιρετούσε μια ζωή συντροφική που ποτέ δεν απαρνήθηκε. Στη Μύκονο, σε ένα νησί που δεν έχει δάση, ούτε ποτάμια, παρά μόνο αμπέλια, χυμώδη φρούτα, πολλούς ανεμόμυλους και πεντακάθαρα σπίτια μέσα σε στενά δρομάκια, άρχισε η Μαντώ τη δράση της. Κρυφά από τη μητέρα της, που δεν ενέκρινε καμία από τις δράσεις της, άρχισε να χρεώνει ένα-ένα τα ακίνητα που της είχε αφήσει πρίκα ο πατέρας της. Με καπεταναίους Έλληνες συμφώνησε να φέρουν οπλισμό από την Ιταλία, ντουφέκια και σπαθιά. Θέλετε δέντρα αφήσετε, θέλετε μαραπίτη. Στον ίσιο σας δεν κάθομαι και μήτε στην δροσιά σας. Τον καρτερώ την άνοιξη, το όμορφο καλοκαίρι. Να ανοίξει ο μαύρος και η οξιά, να πιάσουν τα λιμέρια, να ζώσω το σπαθάκι μου, να πάρω το ντουφέκι, να βγω στη σκούρα στα βουνά, να κλέψω τα λιμέρια. Η αγάπη της πατρίδος μου, η πίστηση στην θρησκεία μου και η δίψα δικαίας εκδικήσεως εξήραν την ψυχή μου και μου ενέσπηραν τον πόθο των μαχών. Μια δύναμη έβγαινε από πολύ βαθιά, σαν φλόγα, και στο διάβα της έκαιγε κάθε εμπόδιο που οδηγούσε στον δρόμο για την ελευθερία. Αυτή η φλόγα φώτιζε τη μορφή της, θέρμαινε τα λόγια της. Ένα φως, σαν τεράστια αναλαμπή, φώτιζε το νησί. Απ' άκρη σ' άκρη έλαμπε η Μύκονος. Δεν ήταν δά και μικρό πράγμα, μήτε συνηθισμένο μια νέα γυναίκα να αφήνει άλλαλους από θαυμασμό τους αφέντες του τόπου και να την κοιτούν μαγεμένη καθώς μιλούσε, δυνατά και γλυκά, πανέμορφη και ηγεμονική. Αν δεν συμφωνείτε, θα κάνω το έργο μοναχίου. Θα δώσω το βιός μου να αρματώσω πλοίο. Θα ακολουθήσω το δρόμο της μάχης και του αγώνα. Αυτόν που με δίδαξε ο πατέρας. Έβλεπα μια αντριωμένη, με ένα φέκος σαν τη φεγγιά της νύχτας να βγαίνει από μέσα της. Όλη της η ψυχή έλαμπε στα μάτια της και όλη η καρδιά της ήταν δοσμένη στη χαρά του λυτρωμού. Η δύναμη και η ευθύτητα του χαρακτήρα της, η τόλμη της, τους έκαναν όλους να πιστεύουν ότι είχα απέναντί τους έναν άνθρωπο ικανό να τους οδηγήσει. Παλικάρια, η Ρωμιοσύνη πήρε τα άρματα να σπάσει τα δεσμά της. Θα πάψει η τυραννία να μολύνει τα χώματά μας. Η Μύκονος ανοίγει πανιά για τον αγώνα. Γιορτάζει! Κάνει φτερά στον πόλεμο για της Μαντώς τη χάρη και της πατρίδος της τιμή κάθε άξιο παλικάρι. Δεν είναι καιρός για πατρολογήματα. Μην κάνετε τον κόπο. Θα πνιγεί στο χρυσάφι. Δεν αφήνει ένα κορίτσι τέτοια τύχη να χάνεται με τόση αποκοτιά. Άκουσα και άλλες τύχες. Όσο για το χρήμα, δεν θα το υπηρετήσω. Τον άντρα που θα παντρευτώ, θα το μιλήσω εγώ. Εγώ θα τον ελέγξω. Μεγάλη κυρά μου, δεν χωρούσε στα στενά όρια μιας συνηθισμένης ζωής. Ξέχυλη από πατριωτισμό και τόλμη, παλμό και πίστη, με όραμα μια Ελλάδα αναγεννημένη, παραμέρισε όλες τις προσωπικές της έρνοιες και ρίχθηκε στις φλόγες του πολέμου. Μεγάλη ψυχή η Μαντώ, λαμπερή, καθάρια. Δεν κουράζομαι και δεν θα κουραστώ ποτέ να το λέω. Τίποτα δεν τσιγκουνεύτηκε, δεν κράτησε για λόγο της. Δεν στοχάστηκε, ούτε λυπήθηκε μια στιγμή τα νιάτα της, την ομορφιά της, τα πλούτη της. Τα ξόδεψε όλα στον αγώνα. Τα σπατάλησε για την ελευθερία της πατρίδας. Δεν γνώριζε βέβαια πως κάποια στιγμή θα άνοιγε μια καινούργια σελίδα, καθοριστική για τη συνέχεια της ζωής της. Συγχωρέσετε με δεσποσύνη, αλλά θα ήθελα να μάθω με ποια συναγωνίζομαι. Τόση γενναιότης εκ μέρους σας, το ομολογώ
προκάλεσε μεγάλο ξάφνιασμα και το πιότερο θαυμασμό ανυπόκριτα. Υπήρχε σε εκείνον κάτι που δεν περνούσε απαρατήρητο, κάτι αρχοντικό, που πρόδιδε ευγένεια ψυχής και πλούτου. Ευχαριστώ για τους υπένους και ζητώ να μάθω με ποιον έχω την τιμή να ομιλώ. Είμαι η Μαντώ Μαδογέννη. Πρίγκιψ Δημήτριος Υψηλάντης. Οι λέξεις έμειναν καρφωμένες στα χείλη. Είχε μείνει μαρμαρωμένος. Έβλεπε να τον κοιτά με τα μαύρα μάτια της, τονισμένα από την περήφανη ομορφιά της, ένα βλέμμα, και του έστελνε ένα βλέμμα γεμάτο περηφάνεια και τόλμη. Η ευτυχία να βρίσκεται κοντά της εισχωρούσε στα βάθη της καρδιάς του και η λαχτάρα που μέρα με τη μέρα γινόταν και πιο φανερή. Ήταν μαζί παντού, στο κάστρο, στον άφθονο, στις ώρες της μάχης, στις ώρες της ησυχίας. Θαύμαζε το γεμάτο χάρη βάπτισμα, τα λαμπερά μάτια, με τα μακριά λεπτά φρύδια, την ίσια γραμμή της μύτης, ένα πρόσωπο σαν φιλμπισένιο φεγγάρι, πλαισιωμένο από τα μαύρα, ολόσβουρα μαλλιά. Θα σας φανεί παράκαιτη η ερώτησή μου, δεσποσίνη, το γνωρίζω, αλλά θα μου προκαλέσει μία στη σκέψη, να μάθω τι αισθάνεστε για μένα. Θα ξαφνιάζεστε βέβαια με τα λόγια, αλλά δεν μπορώ να σας κρατήσω το φως μου. Είναι αδύνατο να βλέπω τον κόσμο να φωτίζεται από τα μάτια. Μπορώ να ελπίζω ότι θα θελήσετε να συντροφεύσετε τη ζωή μου. Σας το ζητώ για παντοτινά. Δεν το γνωρίζω αυτό και δεν μπορώ να το υποσχεθώ. Όμως είναι μεγάλη τιμή για μένα ότι μου λέτε, ότι μου προσφέρετε. Δεν αγνοώ τη θέρμη της ψυχής σας, το όνομά σας. Μα συγχωρέσατε την ειλικρίνειά μου που σας πληγώνει τούτη τη στιγμή. Αλλά πριν δεν πρέπει να πείτε τον εαυτό σας ότι αν χάσετε εμένα, έχετε χάσει τον κόσμο όλο. Αυτό με κολακαίει, αλλά με βαραίνει και ζητώ να με καταλάβω. Η παρούσα δεινή περίσταση της πατρίδας με αναγκάζει να προσφέρω και την ιδία μου ζωή εις υπεράσπιση των ιερών δικαιωμάτων αυτής. Πάνω απ' όλα, η χώρα. Μια νέα κοπέλα, γεννημένη σε έναν βράχο, μέσα στη θλίψη, που δεν αναπνέει παρά μόνο για την αγάπη της πατρίδας της. Θα μπορούσε τάχα να τη νιώσει ένα πλήθος από κυρίες βουτυγμένες στις ειδονές της ζωής. Είναι τόσες οι αντιθέσεις που υπάρχουν ανάμεσα στις συνήθειές μας, ώστε δεν αφήνουν ίσως κάποια ομοιότητα στη γλώσσα μας. Και τότε δεν θα με ρωτήσετε αν φοβάμαι μήπως γελιοποιηθώ, μιλώντας για την επανάσταση της ηρωικής μου πατρίδας σε γυναίκες που δεν ξέρουν να ασχολούνται με τίποτε άλλο παρά με την επανάσταση της μόδας. Όμως, πρέπει να σας πω χαριτωμένες μου κυρίες, ότι οι συνήθειές σας αυτές σας στερούν από τη δύναμη που παρακινεί σε μεγάλες πράξεις. Η αγάπη για την πατρίδα, η αφοσίωση στη θρησκεία και η δίψα για δίκαιη εκδίκηση έχουν ξεσηκώσει την ψυχή μου και μου έχουν δώσει το πάθος για τις μάχες. Ποθώ μια μέρα μάχης, όπως εσείς λαχταράτε την ώρα ενός χορού. Εσείς είχατε καθηγητές χορού, τραγουδιού, μουσικής. Εγώ δεν είχα παρατηθήσει και έναν σοφό για καθηγητές. Ο σεβάσμιος δάσκαλός μου επαναλάμβανε πάντοτε την ομορφιά με την οποία, καθώς έλεγε ήμουν αρκετά στολισμένη, έπρεπε να τη χρησιμοποιώ για να σαγηνέψω τους αφοσιωμένους υπηρέτες της πατρίδας μου. Εσείς δεν βλέπετε τους άντρες παρά μόνο σαν θαυμαστές της ομορφιάς σας. Εγώ δεν τους βλέπω παρά σαν στηρίγματα της πατρίδας μου. Ξεχάστε για μια στιγμή τις απολαύσεις και τα γούστα σας και ζητήστε το τέλος των συμφορών μας. Από αυτόν εδώ τον πόλεμο που ξεκινήσαμε όλοι εμείς εδώ, δεν εξαρτάται μόνο η ελευθεριά μας, αλλά ακόμα και αυτή η ίδια η ζωή μας.
Βέβαια, με τον Δημήτριο Υψηλάντη έγιναν όλα ξαφνικά πολύ απλά και αγαπημένα. Η Μαντώ ήταν μάρτυρα στην απεριόριστη χαρά του όταν τη συναντούσε. Ήταν μάρτυρα στη λύπη του αν την έχανε. Ήταν μάρτυρα στα αβάσταχτα όνειρά του. Σφιχταγκαλιασμένοι έπλεαν σε έναν πέλαγο πόθου και τρυφερότητας. Ένιωθαν το άγγιγμα του κορμιού τους, των χεριών τους, αδιεξαίσιο, όνειρο αληθινό. Ήταν σίγουρη για αυτό που είχε συντελεστεί στην ψυχή της. Αυτός ο πολεμιστής αντιπροσώπευε τα πιστεύοντας, τα ιδανικά της. Μαζί του θα συμπορευόταν στον θάνατο και μαζί του είχε τη θέληση να συμπορευτεί και στη ζωή. Ο Δημήτριος, μέσα σε μία μαγευτική μέτρη, ζούσε την αλήθεια της αγάπης εκείνης που δεν εκφράζεται με λόγια. Με βλέμμα θαμπομένο από το άπλετο φως, έκπληκτος έβλεπε τον εαυτό του να έχει ξαναγεννηθεί. Έφτασε λοιπόν κάποια στιγμή η Μαντώ μου στον Άμφλιο, να βρίσκεται κοντά στον αγαπημένο της. Στεκόταν και παρατηρούσε το σπίτι που της είχε παραχωρήσει η διοίκηση, προσπαθώντας απεγνωσμένα να κατανικήσει την απογοήτευσή της. Το σπίτι ήταν σχεδόν ερειπωμένο, αδύνατο να κατοικηθεί στην κατάσταση που βρισκόταν. Η αγωνία για στέγη θα την καταδίωκε σε όλα τα επόμενα χρόνια της ζωής της. Πότε κατά χείμωνο και πότε κατά καλόκαιρο βρισκόταν στον δρόμο, με τα λιγοστά πλέον υπάρχοντά της, με μια ανέχεια και έναν καταθερμό οδυνηρό. Ο αγώνας για επιβίωση την ανάγκαζε να υπενθυμίσει στη διοίκηση ταπεινά την ανάγκη της για ένα ταΐνι, διότι η δυστυχία της ήταν απερίγραπτη. Δια την αγάπη της πατρίδος, υστερούμε τον επιούσιον άνθρωπο. Σήμερον δε, βρισκομένη εις μεγάλη ανάγκη, προστρέχω εις το έλεος της υπέρτατης διοικήσεως, δια να με αξιώσει την οικονομία της ζωοτροφίας μου, διότι άλλο δεν έμεινε εις εμέ, ημί το έλεος σας. Το Υπουργείο διετάχθη να της δώσει εθνικές ομολογίες 25.000, αλλά δεν εξαργυρώνονταν με κανέναν τρόπο και με καμία τιμή σε μετρητά. Τίποτα όμως δεν μόλυνε τη σκέψη και την καρδιά της. Η αγάπη για την πατρίδα ήταν βαθιά ριζωμένη μέσα της. Παρέμεινε ανεπηρέαστη από τα προσωπικά της γεγονότα. Και σας λέω ότι αν εδώ στην Ελλάδα η Μαντώ ήταν αγνοημένη, συνέχιζε να επιβιώνει στους ευρωπαϊκούς κύκλους ως θρυλική μορφή. Οι πιο αξιόπιστοι ξένοι ιστορικοί, των οποίων οι μαρτυρίες έχουν αδιαμφισβήτητο κύρος, έγραψαν για τα κατορθώματά της και το μεγαλείο της ψυχής της. Η Μαντώ, κατά τη δική μου ταπεινή γνώμη, ήταν 3 φορές ηρωίδα. Προς την πατρίδα που έκαιγε την ψυχή της. 2, γιατί σήκωσε το ανάστημά της σε μια αυστηρά ανδροκρατούμενη κοινωνία. Και τέλος, η ηρωίδα, γιατί είχε την εναλλακτική λύση να ζήσει πλούσια στις προοδευτικές χώρες του εξωτερικού, λόγω της υψηλής της καλλιέργειας, της φημισμένης γενιάς και της γοητείας της, και προτίμησε να πέσει μες στη φωτιά και στον παρούτ. Πώς μπορώ να είμαι καλά? Πώς μπορώ να είμαι καλά? Πώς μπορώ να είμαι καλά? Όταν η πατρίδα υποφέρει. Όταν η πατρίδα υποφέρει. Η Επανάσταση τόσο πιστέψαμε. Και η Επανάσταση που τόσο πιστέψαμε. Και η Επανάσταση που τόσο πιστέψαμε. Και για την οποία θυσιάσαμε ό,τι πολυτιμότερο. Για την οποία θυσιάσαμε ό,τι Για την οποία θυσιάσαμε ό,τι Και για την πολυτιμότερο. οποία θυσιάσαμε ό,τι πολυτιμότερο. Ψυχοραγή. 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 Τα λίμωνο, οι κακές γλώσσες συκοφαντούσαν την κυρά μου. Διέδιδαν πως είχε σχέσεις ερωτικές με τον Μπλάκε, τον Άγγλο που έφερε τη δεύτερη δόση του δανείου στην Ελλάδα. Ιδιαίτερες σχέσεις. Τι εννοείται? Έλαβα πληροφορίες για την απρεπή συμπεριφορά σου ενώ σου έλειπα και ζητώ να μου αποκριθείς. Είσαι τόσο εύκολα απάθητος, Δημήτρη. Σου είπαν κάτι και εσύ χωρίς να το σκεφτείς διόλου, το πίστεψες. Πώς μπόρεσες? Αν συνέβη κάτι τέτοιο, ζητώ να απομακρυνθούμε. Διότι τίθεται σε κίνδυνο η υπόλοιψή μου. Η υπόλοιψή σου
Και η δική μου υπόλοιψη, που διασύρεται εδώ και τόσο καιρό στα Νάπολη, εγώ μόνο το λόγο σου έχω για τον αραβόνα μας και αυτόν εμπιστεύτηκα, χωρίς καμία άλλη σκέψη. Κινδυνεύει η πατρίδα, υψηλότατε. Ακούγονται πολλά που δεν είναι για τους καιρούς τούτους. Τι θα λέει ο κόσμος, θα πρέπει να το συλλογιστείτε. Έσφαζε και του φεκούσε. Η αξία της είναι απειλή. Χρειάζεται με τις δυνάμεις του ακμαίες δυσκοσύνη. Σκεφτείτε, δεν μπορείτε να το σταματήσετε. Είναι στήριγμα του αγώνα. Αν το έχετε, το κάνει εκεί. Γιατί, τι έκανα, τι φταίει. Μπορεί να αρχίσει και να τελειώσει μία ζωή μέσα στη ζωή, όπως ένα όνειρο μέσα στο όνειρο. Το σώμα της μίκραινε, χανόταν. Γινόταν μια μικρή, παγωμένη μπάλα από χαλάση. Φταίω. Επειδή είμαι αυτή που είμαι και γιατί είμαι όπως είμαι. Την πρόδωσε. Τι κι αν ήταν ένας υψηλάνης, εκείνη ήταν μια μαυρογέννη. Στέκονταν οι δυο τους αντικριστά, δίχως μιλιά, και ο καθένας περίμενε μια κίνηση από τον άλλον. Έμεινε ο έρωτάς τους ταπεινωμένος, κλεισμένος ερμητικά σε ένα φάκελο, χωρίς να μπορεί να αναπνεύσει. Έδωσε τα πάντα, χωρίς να πάρει τίποτα. Η καρδιά της Μαντός καιγόταν από την αγάπη, την πιο αγνή για την πατρίδα. Την αγάπη για την οποία θυσίασε το κάθε τι που θα μπορούσε να έχει πιο αγαπητό πάνω στη γη. Δεν έπαιρνε κανένα μέτρο για να μην καταλήξει στη φτώχεια και την εγκατάλειψη. Και κατάντησε, πολύ δυστυχισμένη, σκληρά λησμονημένη και εγκαταλειμμένη από όλους. Νέα ακόμα γυναίκα, αλλά πρόωρα γερασμένη. Μαζί με το τρέμουλο των βλεφάρων, αισθάνθηκε και τη ζωή να τρεμουλιάζει. Φεύγω. Μη λυπηθείτε. Φεύγω ευχαριστημένη. Είδα την πατρίδα ελεύθερη. Έζησα την αγάπη. Σε εκείνον θα πω πόσο πόνισα. Έμεινε με κλειστά μάτια και σχεδόν αμέσως αφέθηκε σε εκείνον τον ύπνο, τον βαλατινό, χωρίς όνειρο, βυθισμένο στην αμετάκλητη σιωπή. Η ελληνική ψυχή θα αποκτά φτερά ακούγοντας το όνομά της. Σαν μαγευμένο φλάουτο. Όλα τούτα σας κρατούσαν κοντά της. Μα Όχι. Τότε, τι? Η καθαρότητα της μορφής της. Ναι, η καθαρότητα της μορφής της. θα ανεβώ στον ουρανό να ρωτήσω το Θεό που μη πέτροπερδικά που πετάς τα όνειρά μου